Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε το part 2 που σας είχα δείξει. Πάμε με το ποδήλατο τώρα, αργά και χαλαρά και απλά να είναι δύσκολο γιατί κάτι βλέπω από τώρα. Οπότε πάμε να το παρκάρουμε το ποδήλατο. Δεν έχει και πολύ ήλιο, δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν έχει πολύ ήλιο σήμερα. Τέλος πάντων θα πάμε πιο κοντά σήμερα για να φοβηθούμε λίγο και να κάνουμε κάτι πιο ακραίο και θα το βάλουμε εδώ πέρα, θα το βάλουμε να έρθει κανένα αμάξι και βασικά ναι, εδώ πέρα θα το βάλω. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε λίγο πιο κοντά, okay. Θα πάμε λίγο πιο κοντά για να τρομάξουμε. Λοιπόν, μόλις αντικρίζω κάτι, ότι δεν υπάρχει κανένας. Όμως, εδώ πέρα υπάρχει και ένα δεύτερο σημείο που φοβάμαι. Okay, εδώ πέρα το φοβάμαι. Λοιπόν, πάμε πιο κοντά για πρώτη φορά. Βασικά έχω πάει εγώ, αλλά θα σας το δείξω. Λοιπόν, ερχόμαστε και άμα κάνω ένα zoom, το βλέπετε εκεί πέρα, έχω πάει. Okay, είναι ένα ξένο σπίτι. Το είδατε. Είδατε τη σκιά εδώ πέρα. Την είδατε. Okay. Μαλάκα. Βλέπω έναν τυπάκι μου φαίνεται τώρα. Τέλος πάντων, εδώ είναι η λίμνη. Κάτσε να πάω λίγο χαλαρά. Εδώ είναι η λίμνη λοιπόν. Και εκεί πέρα φτάνεις πάνω που φοβάμαι να πάω, γιατί φοβάμαι και για το ποδήλατο. Σούκα. Οκ. Και εδώ πέρα φοβάμαι λίγο. Δεν ξέρω, γενικά δεν βλέπω κάτι, αλλά εντάξει, άμα πας βράδυ έρχονται κάτι κολόγριες, έτσι λέει ο μύθος. Και εκεί πέρα φοβάμαι λίγο, γιατί κοιτάξτε, και εκεί πέρα, ένα λεπτό τώρα, τι να κάνω. Άμα θα πέσει το κινητό τώρα. Okay. Λοιπόν, άμα δείτε λίγο εδώ πέρα είναι ένα σπίτι και εκεί πέρα, περιμένετε τώρα, κάτι πρέπει να κάνουμε αυτό. Okay. Μην πέσω στη λίμνη πανάφεμα. Οκ, και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα πας πιο, κοιτάξτε, πάτε, έχετε φύγει, ωραία. Λοιπόν, και τώρα που σας το έδειξα αυτό, γάμο τι πουτάνα. Συγγνώμη που βρίζω παιδιά, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Λοιπόν, φεύγετε από εκεί πέρα και σας παίρνει ο διάολος. Οκ, εδώ πέρα τώρα. Okay. Δεν είναι κάτι τρομακτικό, αλλά και εκεί πέρα είναι τρομακτικό. Βλέπετε κάτι άσπρο. Ένα άσπρο πράγμα. Και κουνιέται. Μπορεί να είναι και ο αέρας, δεν ξέρω. Πάντως ακούτε το ήχο. Είναι από τη θάλασσα, από τη λίμνη. Μη φοβάστε, οπότε... Γενικά ωραία είναι η λίμνη, αλλά άμα πας εκεί πέρα και εκεί πέρα είναι πολύ δύσκολο. Οπότε τέλος πάντων, τώρα δεν βρίσκουμε κάτι, αλλά ο μύθος λέει ότι άμα πας βράδυ 9 η ώρα, τότε κάτι θα γίνει. Λοιπόν, παιδιά, να το κλείσω κάπου εδώ πέρα, γιατί νομίζω και εσείς βαρεθήκατε. Απλά σας έδειξα ένα υλικό τώρα, δεν ξέρω. Άμα θέλετε και το part 3, που θα ανεβώ εκεί πάνω, όμως, τότε θα πρέπει αυτό το βίντεο να φτάσει μέσα σε 40 ώρες 50k likes. Αλλιώς δεν θα μπορέσω να κάνω το βίντεο το part 3 γενικά, το τελευταίο βίντεο. Okay. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe και μπορεί και να τα πούμε. Bye!